Στα χρόνια του Μακεδονικού Αγώνα, ως την απελευθέρωση της Μακεδονίας και της Θράκης, μέσω του σιδηροδρόμου διακινήθηκαν από τη Θεσσαλονίκη προς την ενδοχώρα, τη Φλόρινα, το Μοναστήρι, τη Γεβγελή, τις Σέρρες, την Ξάνθη, αντάρτες, πολεμοφόδια, μηνύματα και εθνικές ελπίδες. Στη μεγάλη προέλαση του ελληνισμού στους Βαλκανικούς πολέμους του 1912-13, το τρένο έφερε γρηγορότερα τους ελευθερωτές σε πολλές πόλεις και τους τροφοδότησε με πολεμικό υλικό και τρόφιμα. Και στη μικρασιατική καταστροφή το σφύριγμα του τρένου πνιγόταν στους λυγμούς των προσφύγων που άφηναν πίσω τις χαμένες πατρίδες. Στο νεκροταφείο των τρένων, στη Θεσσαλονίκη, οι προπολεμικές ατμομηχανές με τα σαθρά ξύλινα βαγόνια αναπολούν το έπος του ατμού, το θρύλο του Orient Express και του Σεμπλών Express, τον Ευρωπαίο πρόγονό τους που έφτασε πριν 100 χρόνια στο σταθμό Θεσσαλονίκης. Αναπολούν τις τεράστιες αλλαγές που έφερε ο σειρμός σε κοινωνίες και ήθη, κινούμενος για χρόνια στις σταθερές σιδηροτροχιές του. Η εποχή του ατμού για τον υλικό σιδηρόδρομο τελείωσε 20 χρόνια περίπου πριν, δηλαδή γύρω στο 1968. Με το τέλος της εποχής του ατμού, όλες οι παλιές ατμάμαξες που επί χρόνια κουβαλήσανε δεκάδες χιλιάδες επιβάτες και εκατοντάδες χιλιάδες τόνους εμπορεύματα σε όλο το πλάτος και το μήκος της Βόρειας Ελλάδας, άρχισαν να αποσύρονται στους τόπους της τελευταίας τους κατοικίας. Οι μηχανές αυτές, αφού έμειναν μερικά χρόνια στους τόπους αυτούς, άρχισαν είτε να κόβονται, να καταστρέφονται και να πουλιούνται σαν παλιοσίδερα, ή ακόμα χειρότερα, πολλά από τα αντικείμενα αξίας που είχαν πάνω τους κλέβονταν από διάφορους επιτιδίους και πουλιόταν ή στολίσαν σπίτια πολλών ανθρώπων. Μερικά χρόνια αργότερα αυτό το γεγονός υπέπεσε στην αντίληψη σιδηροδρομικών και άλλων ανθρώπων που είχαν ένα έντονο ενδιαφέρον για την παράδοση και το παρελθόν και αποφάσισαν ότι κάτι έπρεπε να γίνει με όλη αυτή την ιστορία. Το ενδιαφέρον αυτό εκδηλώθηκε με την προσπάθεια να γίνει πρώτα ένα μουσείο που να μαζέψει ό,τι τουλάχιστον από το υλικό αυτό είχε διασωθεί και ακόμα πολλές από αυτές τις ατμάμαξες, αν ήταν δυνατόν, να ανακατασκευαστούν, να επισκευαστούν και να μπορέσουν τουλάχιστον μερικές από αυτές να έρθουν σε κατάσταση να κυκλοφορήσουν. Δυστυχώς αυτό που επεφύλασε η μοίρα για τις παλιές ατμάμαξες δεν είναι διαφορετικό από οτιδήποτε παλιό υπάρχει σε αυτή τη χώρα, όπου κυριαρχεί η αμνησία και η περιφρόνηση για οτιδήποτε ανήκει στο παρελθόν. Έτσι λοιπόν και η μοίρα των ατμομαξών ήταν η ίδια. Και όχι μόνο των ατμομαξών, αλλά και των παλιών αμαξών επιβατικών και φορταμαξών. Τρένα σκουριασμένα από τη λύθη, βαγόνια που το χρώμα τους χάνεται, μαγικές εικόνες αποχαιρετισμών και αναμονής, μπρούζινα πόμολα που αγγίφτηκαν από χιλιάδες τρεμάμενα χέρια, παράθυρα που έφεγγαν τον κόσμο. Ένα κημητήριο ονείρων για ταξίδια που έγιναν, για ταξίδια που οι άνθρωποι στερήθηκαν, ο ίδιος ο νους του ανθρώπου που ξεπέρασε τον εαυτό του και το έργο του έμεινε παρατημένο πίσω στο χρόνο. Εικόνες φθαρμένες,
συντρίμμια της δικής μας άρνησης και εμείς θεατές του αυριανού θανάτου των τρένων που πρέπει να τρέξουν πιο γρήγορα. Εγώ πιστεύω ότι όλοι οι καλλιτέχνες συγκινούνται από το θέμα του τρένου, γιατί είναι τέτοιο το επεισόδιο και τέτοια η φιγούρα του τρένου και δημιουργεί τόσες προεκτάσεις, γιατί ο καθένας έχει κάνει και ένα ταξίδι με τρένο. Με το τρένο που έρχεται και φέρνει επίσης, με το τρένο που έρχεται και δεν φέρνει, ή με το τρένο που φεύγει και παίρνει, δημιουργεί πάντα ψυχολογικές καταστάσεις, άλλοτε πεσμένες και άλλοτε χαρούμενες. Όλο αυτό το υπόβαθρο που δημιουργείται στην ψυχή του κάθε καλλιτέχνη δημιουργεί προϋποθέσεις και πάντα υπάρχει η τάση να ζωγραφίσει ο καθένας μας και ένα τρένο, άσχετο και οι άνθρωποι που δεν είναι καλλιτέχνες. Νομίζω ότι δεν υπάρχει καλλιτέχνης που να μην συγκινήθηκε από το τρένο. Εγώ είμαι κυριευμένος και ακόμα τώρα, ύστερα από τόσα πολλά χρόνια, γιατί κάθε φορά γίνεται μια παραλλαγή, γίνεται μια ανανέωση σε όλο αυτό τον μύθο που δημιουργείται από την παρουσία των τρένων γύρω μου. Είμαι ο Ευθύμης ο Κοντόπουλος, τεχνικός, λεβιτοποιός υπεργοστασιάρχης του Μηχανοστασίου Θεσσαλονίκης. Έχω εργαστεί στην Ατμήλατο γύρω στα 25 χρόνια. Η όλη μου θητεία στο σιδηρόδρομο είναι γύρω στα 35 χρόνια. Η ατμομηχανή, δεν ξέρετε τώρα πόσο αισθάνομαι, επειδή ξεκινήσαμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά για την ατμομηχανή, επειδή η λατρεία μου ήταν η ατμομηχανή, έχω 2,5 μήνες τώρα που εργάζομαι για να γίνουν οι 2 ατμομηχανές, έχω ξανανιώσει τελείως. Δηλαδή, από τα χρόνια που βγήκα, είχα στενοχωρηθεί που βγήκα, γιατί αγαπούσα πάρα πολύ τη δουλειά, με ανανέωσε τελείως.